Ποια περιοχή της Γαλλίας είναι γνωστή για τα κρασιά της? Ποιος Γάλλος ηγέτης ίδρυσε την Πέμπτη Δημοκρατία? Ποιο γαλλικό νησί βρίσκεται στη Μεσόγειο θάλασσα? Ποιος Γάλλος συγγραφέας έγραψε το «Οι Άθλιοι»? Ποια ήταν η πρώτη γυναίκα που κέρδισε το Νόμπελ Ειρήνης και είναι Γαλλίδα? Ποια γαλλική λέξη χρησιμοποιείται διεθνώς στη μόδα? Ποιο είναι το μεγαλύτερο ποτάμι που ρέει μέσα από τη Γαλλία? Ακολουθήστε μας για περισσότερα quiz και πέστε μας πόσα βρήκατε.